Κύριε καθηγητά, χθες είχαμε ένα νέο αρνητικό ρεκόρ κρουσμάτων. 293 τα κρούσματα του κορονοϊού στη χώρα μας. Σας ανησυχεί ότι θα συνεχιστεί αυτή η αυξητική τάση των κρουσμάτων? Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι δεν μπορούμε να αξιολογήσουμε τα αποτελέσματα, τα κρούσματα σε ημερήσια βάση. Ναι. Για τον ίδιο λόγο δεν μπορούμε να μιλήσουμε ότι είχαμε και μείωση την προηγούμενη ημέρα. Τα κρούσματα παρόλα αυτά παραμένουν σε υψηλά επίπεδα, σε σταθερά υψηλά επίπεδα άνω των 200 μετά τις αρχές του Αυγούστου, και αυτό είναι κάτι το οποίο μας ανησυχεί. Περιμένουμε και ευελπιστούμε να δούμε μια μείωση μετά την εφαρμογή των μέτρων που θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα τηρηθούν κατά το τέλος του Αυγούστου. Το ζητούμενο είναι αυτό, κύριε καθηγητά, η εφαρμογή και η τήρηση των μέτρων. Και ένα μεγάλο θέμα που απασχολεί είναι τι θα γίνει στα σχολεία, διότι φαίνεται ότι έχουμε κάποια μέτρα που έχουν ανακοινωθεί. Το θέμα όμως είναι η εφαρμογή τους και πώς στην πράξη θα λειτουργήσει αυτό, διότι έχουμε να κάνουμε με μικρά παιδιά, τα οποία, όπως ξέρουμε, είναι πιο δύσκολο να πειθαρχήσουν στα μέτρα. Ναι, πράγματι, και προς αυτή την κατεύθυνση και οι συστάσεις αλλά και το πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας είναι να γίνει εκτεταμένη εκπαίδευση, ενημέρωση των παιδιών, ειδικά των μικρών παιδιών, και να περάσει το αρχικό διάστημα με πρακτικές ασκήσεις, έτσι ώστε τα μικρά παιδιά ιδιαίτερα να εξοικειωθούν και να γνωρίσουν ποια είναι η σωστή χρήση της μάσκας. Κύριε Παρασκευή, η κυβέρνηση έχει αποφασίσει, με βάση και όσα μας έχουν πει εδώ στην εκπομπή κυβερνητικά στελέχη, να ανοίξει τη σχολική χρονιά, να την ξεκινήσει με τον πλήρη αριθμό των παιδιών σε κάθε τμήμα. Δεν πάμε δηλαδή σε λύσεις εκ περιτροπής πρωί-απόγευμα για να αραιώσουν οι μαθητές, αλλά αυτό θα το συνοδεύσει με μάσκες για όλους, εκπαιδευτικούς και παιδιά, και με αντισηπτικά και με εκ περιτροπής στο διάλειμμα, στο προαύλιο. Θέλω να σας ρωτήσω αν αυτά τα μέτρα, το ότι δεν αραιώνει η τάξη, αλλά φορούν μάσκα τα παιδιά και θα έχουν αντισηπτικά, είναι επαρκή για να μην εξαπλωθεί ο κορονοϊός? Ήδη βρισκόμαστε κοντά στα 300 κρούσματα, θα ανοίξουν και τα σχολεία. Υπάρχει ένας κίνδυνος, νομίζω, να πάμε υψηλότερα. Ναι, μετά την άρση των μέτρων, των περιοριστικών μέτρων από την περίοδο του Μαΐου, προσπαθούμε να βρούμε μια ισορροπία μεταξύ λειτουργικότητας και ασφάλειας. Πρωτίστως βέβαια είναι η προστασία της δημόσιας υγείας. Αναφορικά μετά αν αυτό το μέτρο είναι πλήρες ή αν θα είναι αποτελεσματικό, πράγματι θεωρείται ότι μπορεί να προστατεύσει η χρήση της μάσκας. Τα παιδιά κατά κανόνα δεν αποτελεί πληθυσμός ο οποίος μπορεί να μολύνει άλλα άτομα σε μεγάλο ποσοστό ή σε μεγάλο βαθμό, όπως οι ενήλικες. Και επίσης μέσα σε μία τάξη, όταν τα παιδιά κάθονται, ένα παιδί δεν εκτίθεται σε όλα τα παιδιά που είναι στο περιβάλλον του, αλλά μπορεί να εκτεθεί από τα παιδιά τα οποία είναι σε σχετικά μικρή απόσταση. Επιπλέον να τονίσω ότι η τήρηση της απόστασης στο βαθμό του εφικτού αποτελεί μέτρο για τα παιδιά τα οποία θα είναι στην τάξη. Δηλαδή, μπορεί να μην είναι στην ζητούμενη απόσταση του 1,5 μέτρο, αλλά θα γίνει προσπάθεια έτσι ώστε να τηρηθεί η μέγιστη απόσταση στο βαθμό του εφικτού. Εσείς, κύριε καθηγητά, είστε υπέρ της άποψης και έχετε εισηγηθεί ενδεχομένως να υπάρξει μείωση των αριθμών των μαθητών μέσα στην τάξη? Όπως είπα και προηγουμένως, αυτό θα ήταν ένα ιδανικό σενάριο. Δηλαδή το ζητούμενο θα είναι πάντα να τηρηθεί, να γίνει η τήρηση της φυσικής απόστασης και η χρήση της μάσκας. Δεδομένου όμως του μεγάλου αριθμού των σχολικών μονάδων, αυτό ενδεχομένως δεν είναι ρεαλιστικό σενάριο. Θα ήταν ιδανικό, αλλά η σύσταση είναι να τηρείται στο βαθμό του εφικτού και εκεί που μπορεί να γίνει. Ο ιδανικός αριθμός μαθητών για εσάς ποιος είναι, γύρω στα 15-17 παιδιά σε μία τάξη, ώστε να υπάρχουν οι κατάλληλες αποστάσεις και να μπορεί να γίνεται το μάθημα με ασφάλεια? Αυτό εξαρτάται από το μέγεθος της τάξης. Το ιδανικό είναι να υπάρχει μία απόσταση 1,5 μέτρου μεταξύ των ατόμων σε ένα κλειστό χώρο. Άρα εξαρτάται από το μέγεθος της τάξης και τη διάταξη. Κύριε καθηγητά, πότε θα περιμένατε να ξεκινήσουν οι εμβολιασμοί του πληθυσμού, ίσως ευπαθών ομάδων πρώτα, με βάση τις πληροφορίες που έχετε και διαβάζετε και στις διεθνείς δημοσιεύσεις για τις έρευνες που γίνονται για το εμβόλιο? Εννοείται πότε θα είναι το πιο σημαντικό σενάριο. Είναι λογικό να έχουμε προσδοκία ότι θα ξεκινήσουν οι εμβολιασμοί? Αυτό που έχει αναγγελθεί για τέλος Δεκεμβρίου, αν τα αποτελέσματα της φάσης 3 εξελιχθούν καλά, είναι ένα ρεαλιστικό σενάριο για την πρώτη δόση
σε ό,τι αφορά το εμβόλιο. Βέβαια, αυτό όπως προανέφερα προϋποθέτει ότι τα αποτελέσματα της μελέτης θα εξελιχθούν όπως περιμένουμε, θα εξελιχθούν θετικά. Σε επίπεδο φαρμάκων, πού βρισκόμαστε, κύριε καθηγητά, πριν φτάσουμε στο εμβόλιο? Στο επίπεδο των φαρμάκων, δυστυχώς δεν υπάρχει κάτι νεότερο, κάτι το οποίο ανοίγει μια σημαντική ελπίδα αισιοδοξίας. Αυτό το οποίο δεν περιμέναμε, αλλά τα αποτελέσματα είναι καλύτερα από αυτά τα οποία αναμέναμε, είναι από την πλευρά του εμβολίου. Μάλιστα. Μάλιστα. Ωραία. Να ρωτήσω τον κύριο καθηγητή, αν περιμένετε το επόμενο διάστημα μια ταχεία, μια πιο γρήγορη αύξηση του αριθμού των κρουσμάτων. Είχαμε 293 χθες, τα 100 από αυτά στην Αττική, τα περίπου 50 στη Θεσσαλονίκη. Να περιμένουμε μεγαλύτερη αύξηση, κύριε καθηγητά, τις επόμενες μέρες και εβδομάδες? Αυτό θα εξαρτηθεί από τη στάση όλων μας, από αν θα τηρηθούν τα μέτρα, το αν θα γίνει μια προσεκτική διαχείριση, ειδικά τους ανθρώπους που επιστρέφουν από τις διακοπές τους. Είναι πολύ πιθανό να δούμε ενδεχομένως μια μικρή αύξηση, ειδικά στα αστικά κέντρα, λόγω των λόγων που προανέφερα. Δηλαδή της επιστροφής των ανθρώπων από τις διακοπές κτλ. Εάν φτάσουν τα κρούσματα 300-400, είστε υπέρ στο να υπάρξουν κάποια τοπικά lockdowns ή να υιοθετηθούν από την κυβέρνηση κάποια αυστηρότερα μέτρα? Αυτό είναι ένα πολύ καλό σχόλιο. Υπάρχουν μερικά κριτήρια που εκτός από τον αριθμό των κρουσμάτων λαμβάνονται υπόψη. Όπως για παράδειγμα, αν υπάρχουν συρροές, αν τα κρούσματα παρουσιάζουν, εντοπίζονται σε μια συγκεκριμένη περιοχή, αν αφορούν ένα γεγονός ή περισσότερα, το αν αφορούν, αν είναι ορφανά κρούσματα ή αν το ασχετίζονται με μια συγκεκριμένη πηγή. Όλα αυτά λοιπόν, εκτός από τον αριθμό των κρουσμάτων, λαμβάνονται υπόψη για τη λήψη των αποφάσεων.